Ωραία. Καλησπέρα λοιπόν σε όλους. Είμαστε εδώ σε ένα ακόμα webinar της Πέμπτης για τη μικρή επιχειρηματικότητα. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τον Γιάννη τον Σαλάτα, ο οποίος είναι σύμβουλος κοστολόγησης Χορέκα, ασχολείται με τα εστιατόρια, με τα bars και με τις καφετέριες και τους βοηθάει με τα οικονομικά τους πολύ. Ξεκινήσαμε, κάναμε μαζί coaching από τον Αύγουστο και είναι εδώ μαζί μας σήμερα για να μας πει την εμπειρία του και να δούμε πώς μεγάλωσε τόσο γρήγορα και έφτασε σε 3 μήνες από τους 5 στους 15 πελάτες, μέσα σε 3 μήνες. Και τώρα που μιλάγαμε έχει και άλλα leads για τις επόμενες μέρες. Γιάννη, καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ που είσαι εδώ. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ και εγώ πολύ, Άρη, για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μας χαρά, γιατί ξέρεις, καμιά φορά λέμε στα εκπαιδευτικά και στα webinar και σε όλα αυτά, αλλά είναι μεγάλη μας χαρά να έχουμε έναν άνθρωπο που τα εφάρμοσε, έτσι, τους τελευταίους 2 μήνες και εφάρμοσε ακριβώς ό,τι είπαμε και μεγαλώνει πάρα πολύ και τώρα πριν από λίγο λέγαμε ότι έχεις και άλλα λύση τώρα αυτή τη εβδομάδα να κλείσει και άλλους πελάτες και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Αρχικά, πες μας... Συγγνώμη. Και εγώ το ίδιο. Έχεις το ίδιο. Αρχικά, πες μας λίγο για την υπηρεσία που προσφέρεις, ποιους βοηθάς. Έχεις ένα πολύ συγκεκριμένο target group που απευθύνεσαι και αυτό είναι κλειδί. Είναι κλειδί το να ξέρεις σε ποιους απευθύνεσαι και πώς τους βοηθάς ακριβώς. Ένας πελάτης, ένα offer είναι το μεγαλύτερο κλειδί στο να καταφέρει κάποιος να επιτύχει επιχειρηματικά. Πες μας όμως, Γιάννη, εσύ μην τα λέω εγώ. Πες μας εσύ. Βεβαίως. Ξεκίνησα πριν λίγο καιρό και επειδή έχω μια εμπειρία αρκετών ετών στους χώρους της μαζικής εστίασης, ήμουνα και διοικητής επιχειρήσης σε μαζικές εστίασεις, ξεκίνησα πριν λίγο καιρό να βοηθάω επιχειρήσεις τέτοιου ακριβώς είδους στα οικονομικά τους. Υπήρχε ένα σχολείο σε μένα, ήμουνα διευθυντής για 4 χρόνια, αρκετά χρόνια πίσω σε McDonald's, σε εστιατόρια McDonald's και στη Γλυφάδα και στο Χαλάνδρι έμαθα πώς να διαχειρίζομαι τα οικονομικά μιας επιχείρησης και όχι μόνο. Αυτό ήταν να το κάνω δουλειά. Με το μαγαζί και με τα άλλες επιχειρήσεις που είχα κρεπερί, είχα εστιατόριο, είχα πιστοπωλείο. Κουράστηκα όλα αυτά τα χρόνια, πολλές ώρες, όλη η οικογένειά μου εκεί. Εκεί μεγάλωσαν και τα παιδιά μου. Κουράστηκα και είπα να δω πώς μπορώ να βοηθήσω τέτοιες επιχειρήσεις, εφόσον έχω αυτή την εμπειρία. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε αυτό το όραμα, αυτό το όνειρο. Είπα ότι θα βοηθήσω επιχειρήσεις, αυτή την εμπειρία που έχω όλα αυτά τα χρόνια θα μπορέσω να την δώσω, δώσω στους ανθρώπους που πραγματικά το έχουν ανάγκη. Όλα αυτά τα χρόνια που ήμουνα μέσα στην επιχείρηση, μέσα στις επιχειρήσεις αυτές, έβλεπα ότι συνομιλώντας με άλλους επαγγελματίες ότι υπήρχε μια δυσκολία στο πόσα χρήματα βγάζουν, πόσα τους κοστίζουν οι προμηθευτές, γενικώς στη διαχείρισή τους. Υπάρχει μια πολύ μικρή μια ανάλυση που είναι πολύ εύκολο να την βλέπεις και να τη διαχειρίζεσαι όταν αναλαμβάνεις τα οικονομικά σε μια επιχείρηση. Αποφάσισα λοιπόν αυτό το κενό να το καλύψω. Δημιούργησα μια ατομική επιχείρηση από το 2023 και είπα ότι θα προσπαθήσω σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την Κύπρο να βοηθάω τέτοιους επιχειρηματίες που έχουν δυσκολίες, και μικρούς και μεγάλους. Ναι, να πούμε εδώ πολύ σημαντικό για τα παιδιά είτε που μας βλέπουν από το YouTube είτε που είναι τώρα μαζί μας. 2 πολύ σημαντικά πράγματα. Ένα, ο Γιάννης ασχολήθηκε με κάτι το οποίο έκανε για χρόνια. Πάει να πει ότι είχε μια εμπειρία και την εμπειρία αυτή μπορούσε να την πάρει και να την πουλήσει πλέον, αντί να την κάνει ο ίδιος, αντί να χειρίζεται το ίδιο σε ένα εστιατόριο δικό του, μπορούσε να βοηθήσει ένα άλλο segment. Έτσι. Οπότε πήρε την εμπειρία του και την έκανε υπηρεσία. Οπότε μπορούμε και όλοι μας να πάρουμε την εμπειρία που έχουμε στην πρωινή μας δουλειά και να την κάνουμε μια υπηρεσία, να την πουλάμε σε πολλούς πελάτες. Και το άλλο πολύ σημαντικό, ότι ο Γιάννης είναι πολύ focus. Δηλαδή, είναι η αγορά του, τα εστιατόρια, τα καφέ και τα μπαρ, έτσι, τα εστιατόρια μαζικής εστίασης, ξεκάθαρη περσόνα ο ιδιοκτήτης εστιατορίου, ξεκάθαρη υπηρεσία, ξεκάθαρο πρόβλημα που λύνει. Αυτό που λέμε ένας πελάτης, ένα πρόβλημα, ένα offer, κουμπώνουν όλα ιδανικά. Έτσι, και φυσικά η εμπειρία του τόσα χρόνια στα εστιατόρια τον βοηθάει πάρα πολύ, αλλά είναι και ο μαγικός συνδυασμός. Από όταν ξεκινήσαμε, δεν καθίσαμε ποτέ να ψάξουμε αν θα μιλήσουμε, στους επιπλάτες, στους έμπορους, στους coaches, στους content creators. Ο Γιάννης ήταν ξεκάθαρος από την αρχή. Θέλω, κάνω αυτό, ένα offer, ένας πελάτης, μια υπηρεσία. Και πες μου, Γιάννη μου, τέλεια, και τι σε έκανε να θες να κάνεις coaching? Μάλιστα. Κάποια στιγμή, επειδή δεν γνωρίζουμε τα πάντα, σε όλα τα επίπεδα, είτε σε προσωπικό είτε σε επαγγελματικό επίπεδο, χρειαζόμαστε κάποια βοήθεια.
πολλές φορές διστάζουμε. Μα ξέρεις κοστίζει, μα ξέρεις θα γυρίσουν τα χρήματα πίσω, μα ξέρεις θα ταιριάξουμε, η χημεία, όλα αυτά. Αυτό είδα εγώ ότι κάποια στιγμή δεν μπορούσα να κάνω πολλά πράγματα, τουλάχιστον προγραμματισμένα. Να βάλω ένα πρόγραμμα και να πω ότι θα κάνω αυτό στην τάδε χρονική στιγμή. Το coaching με βοηθάει, ο Άρης με βοήθησε στο να μου προγραμματίσει το πώς θα συμπεριφερθούμε τις καθημερινές δουλειές των εργασιών. Θα πούμε στη συνέχεια, νομίζω θα με ρωτήσει κιόλας, για το τι εργασίες γίνονται και το πώς αυξάνονται οι πελάτες, πραγματικά με το χέρι στην καρδιά, ραγδαία. Δηλαδή, είναι καθαρά θέμα φόβου, καθαρά θέμα νοοτροπίας το πώς θα ξεκινήσεις. Αυτό λοιπόν ήταν και ένα. Συγγνώμη, Άρη, μισό λεπτό να πω ότι στο LinkedIn είχα τότε, δεν θυμάμαι, 23 συνδέσεις, 23 συνδρομητές. Είδα στον Άρη και έλεγε ότι τον Αύγουστο, ένα post που έκανε δηλαδή, ότι τον Αύγουστο είναι η καλύτερη εποχή, το ότι όλοι ξεκουράζονται και εσύ μπορείς να προγραμματίσεις τις δουλειές σου και όταν όλοι επιστρέψουν να ξεκινήσεις να έχεις πελάτες. Ήταν αυτό το post το οποίο κάτι μου χτύπησε. Εγώ δεν θα έφευγα διακοπές καθόλου τον Αύγουστο. Οι περισσότεροι επαγγελματίες που συνεργάζομαι θα κλείναν τις επιχειρήσεις τους για 15 μέρες και είπα είναι η μεγάλη ευκαιρία να με κοουτσάρει κάποιος, να με αναλάβει κάποιος και να προχωρήσουμε την επιχείρηση. Και τελικά αυτό βγήκε, δηλαδή με το που έπεσε ο Σεπτέμβριος, αμέσως ήρθαν οι νέοι πελάτες. Εγώ είχα 5 πελάτες, αυτούς τους 5. Αυτά τα 2-2,5 χρόνια. Για να πας παρακάτω δεν μπορείς μόνος σου. Θες βοήθεια. Τι ήθελα να πω. Μας είπες κιόλας ότι είχες 5 πελάτες πριν και ότι ένιωθες κατά κάποιο τρόπο ότι είχες ταβανιάσει. Εγώ θυμάμαι, όταν το είχαμε πει, μου είχες πει ότι Άρη, ξέρεις, έχω 5 πελάτες, είμαι καλά, δεν θέλω τίποτα άλλο κτλ. Είχαμε πει τελείως άλλα πράγματα. Ακριβώς. Και σιγά-σιγά, η αλήθεια είναι ότι σιγά-σιγά φτάσαμε στο σημείο ότι πάμε να κάνουμε full πελάτες. Να σας πω και εγώ ότι ο Γιάννης στην αρχή, εκτός από το ότι ήθελε να αλλάξει λίγο την επιχείρησή του, μιλήσαμε στην αρχή για το πώς θα φτιάξει ένα course για να πουλάει στους εστιατόρες, ουσιαστικά να τους εκπαιδεύει για να κάνουν μόνοι τους τα οικονομικά τους. Έτσι ξεκινήσαμε. Γιατί νόμιζε ότι οι 5 πελάτες που είχε ήταν ήδη πολλοί, ότι έχει ψιλοταβανιάσει κτλ. Αλλά τι κάναμε, και πολύ σημαντικό, και μου το είχε πει και ο Γιάννης από την αρχή, και αυτό είναι πολύ ωραίο insight να πούμε για τους μικρούς επιχειρηματίες, ότι σκεφτήκαμε, όσο ετοίμαζε ο Γιάννης το course και ήμασταν έτοιμοι να βγούμε να πουλήσουμε το course, έτσι ο Γιάννης δηλαδή, εγώ απλά συμβούλευα, είδαμε ότι οι εστιατόρες δεν μπορούσαν από μόνοι τους να κάτσουν και να φτιάξουν τα οικονομικά τους, γιατί οι άνθρωποι, ξέρετε, τυλίγουν σουβλάκια, φτιάχνουν πίτσες, παραγγέλνουν υλικά, κάνουν delivery, όλα αυτά. Οπότε μου είπε ο Γιάννης, ξέρεις, Άρη, νομίζω ότι παρόλο που κάνουμε το course, θα μου έρθουν όλοι όσοι είναι να κάνουμε το course, θα μου έρθουν σαν υπηρεσία. Οπότε και εδώ να πούμε ότι ό,τι και αν κάνουμε στο coaching, πάντα υπάρχει ένα περιθώριο λίγο να αλλάξουμε λίγο τη ρότα μας. Έτσι. Και διαβάζοντας την αγορά, όταν έχουμε ανθρώπους τόσο έμπειρους όσο ο Γιάννης, καθόμαστε μαζί, διαβάζουμε την αγορά και βλέπουμε που πάει. Όταν βλέπουμε ότι, ξέρεις, το course, OK, έχει ένα ενδιαφέρον, αλλά το hands-on, το service έχει περισσότερο ενδιαφέρον, γυρίσαμε εκείνη τη στιγμή, κάναμε αυτή την αλλαγή τη μικρή, εκμεταλλεύτηκε ο Γιάννης τη ζήτηση και πιάσαμε πελάτες, διαβάζοντας την αγορά. Ήθελα να σε ρωτήσω, Γιάννη μου, αν θυμάσαι, ποιες ήταν οι άμεσες αλλαγές που κάναμε. Βεβαίως. Καταρχήν, συμφωνώ απόλυτα. Ξεκινήσαμε λίγο σε διαφορετικούς δρόμους, αν θέλετε, σε διαφορετικούς δρόμους. Μου έλεγε ο Άρης ότι ξέρεις τι, θα επενδύσουμε στο LinkedIn, θα ξεκινήσουμε στο LinkedIn, θα δημοσιεύεις συχνά, θα κάνεις κάθε μέρα post, συγκεκριμένες ώρες. Το LinkedIn πήγε πάρα πολύ καλά. Αλλά είδαμε μετά από 2-3 συναντήσεις ότι το μεγάλο μου το όπλο ήταν το TikTok. Και εγώ πριν τη συνεργασία με τον Άρη, στο TikTok έφερα τους 5 πρώτους μου πελάτες. Οπότε συνεχίζουμε το LinkedIn κανονικά, αλλά δώσαμε περισσότερη έμφαση στο TikTok. Να δημοσιεύουμε, να κάνουμε συνέχεια post, να κάνουμε συνέχεια βίντεο, με όποιες δυσκολίες και αν υπάρχουν. Ξέρετε, γιατί η κάμερα δεν είναι και πολύ εύκολο πράγμα. Αλλάζεις δηλαδή στρατηγική. Ξεκινάς με κάτι άλλο, μπορεί να το τηρήσεις, να το διατηρήσεις αυτό που ξεκίνησες, το LinkedIn στη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά όταν δεις ότι κάπου αλλού είναι το περισσότερο ενδιαφέρον για τους υποψήφιους σου πελάτες, στρέφεις το ενδιαφέρον σου προς τα εκεί. Έτσι λοιπόν και έγινε.
Στρέψαμε το ενδιαφέρον μας στο TikTok, είδε ο Άρης το TikTok, μπόρεσε και με βοήθησε και το τι να κάνω και το πώς να επενδύσω στο TikTok, το χρόνο μου, τα χρήματά μου και όλα αυτά, και έτσι στραφήκαμε προς το TikTok. Πάμε να σας πω λίγο δύο λόγια για το course. Ο Άρης, του είχα πει εγώ κάποια πράγματα για την προσωπική μου ζωή, με την έννοια ότι δεν θέλω πολύ να εγκλωβιστώ. Μου λέει, ωραία, θα το κάνουμε course. Αυτό που κάνεις τώρα το λέμε υπηρεσία, αλλά εμείς θα προχωρήσουμε στο course. Ξεκινήσαμε το course, κάναμε ακολουθία, emails κλπ. Είδαμε ότι το course είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, είναι ο προθάλαμος για να πάρω εγώ την υπηρεσία. Δηλαδή, ναι, υπάρχουν επαγγελματίες που θέλουν να εκπαιδευτούν, ναι, υπάρχουν επαγγελματίες που μπορούν να αγοράσουν το course, να τους εκπαιδεύσω και σε ένα μήνα να ξέρουν να διαχειρίζονται τα οικονομικά τους, αλλά στο τέλος του σεμιναρίου διαπιστώσαμε ότι δεν συνεχίζουν τη διαδικασία. Μπαίνει μια διαδικασία στην καθημερινότητα για να ελέγξουν τα οικονομικά τους. Αυτή τη διαδικασία, αφού τελείωνε το course, δεν τη συνεχίζανε. Οπότε τους έπιανα εγώ σαν πελάτες με την υπηρεσία. Σωστά, δηλαδή, σωστά. δύο κανάλια πωλήσεων έχουμε δημιουργήσει με τον Άρη. Το ένα που ήταν η ιδέα του Άρη να είναι το κανάλι, είναι το course, και το δεύτερο υπηρεσία. Και βοηθήθηκα εγώ τόσο πολύ από το ότι συμμετείχα στο course, μάζευα emails για να δώσω κάποια δωρεάν template και όλα αυτά, και μετά έπεφτα στους πελάτες ότι, ξέρεις τι, αφού δεν μπορείς να το παρακολουθήσεις, μπορώ να το συνεχίσω εγώ. Ακριβώς έτσι έγινε. Ακριβώς. Δηλαδή, με τον Γιάννη, τον Αύγουστο που κάτσαμε μέχρι τον Σεπτέμβριο, συνέχεια αλλάζαμε πράγματα, γιατί ξέρετε, πρέπει να δεις τι πάει και δεν πάει. Θυμάμαι, τον είχα δει εγώ σε ένα βίντεο στο TikTok του. Άμα δείτε το TikTok του, έχει κάτι βίντεο που είναι μπροστά σε ένα πίνακα και μιλάει και δείχνει με το μαρκαδόρο έτσι, κοστολόγηση έτσι, τόνα έτσι, τ' άλλο. Και έπαθα σοκ. Λέω, Γιάννη, τώρα άσε το LinkedIn να κάνουμε TikTok. Ήταν τόσο πολύ μεγάλο το σοκ. Φυσικά να ξέρετε ότι το να στήσεις μόνο το περιεχόμενο δεν αρκεί. Έτσι, έκατσε ο Γιάννης, έγραψε emails, έφτιαξε lead magnet, sequences από πίσω, ακολουθίες. Ρίξαμε πάρα πολλή δουλειά. Έτσι, με την έννοια ότι σε βλέπει κάποιος στο TikTok, τον στέλνεις να κατεβάσει ένα lead magnet, ένα template. Κάτι τον βάζεις στο email σου, έφτιαξε ο Γιάννης 20 συνεχόμενα emails να του πηγαίνουν. Και κάθε email που παίρνει ο πελάτης, ουσιαστικά τον εκπαιδεύεις και τον φέρνεις ένα βήμα πιο κοντά σου. Όσο πιο πολύ τον εκπαιδεύεις με τα email, κάποια στιγμή γυρνάνε και το απαντάνε, του λένε, Γιάννη, θέλουμε να δουλέψουμε μαζί. Οπότε, κλείσαμε πρώτα-πρώτα, ξεκαθαρίσαμε τους 2 μήνες που δουλεύαμε μαζί τους πρώτους, ξεκαθαρίσαμε πάρα πολύ τι θα είναι τελικά ο στόχος μας. Φύγαμε από το course που είχαμε πει στην αρχή, πήγαμε στην υπηρεσία. Κλείσαμε με το φοβερό ταλέντο του Γιάννη το top of the funnel μας, που ήρθε τον LinkedIn, αλλά κυρίως έγινε το TikTok. Κλείσαμε σιγά-σιγά το middle of the funnel και το bottom of the funnel, έτσι τους κατεβάζαμε από το TikTok στο lead magnet και μετά με τα newsletter τους κλείναμε. Όλη η δουλειά αυτή ήταν του Γιάννη, εγώ δεν έχω να πάρω credit, εγώ είπα την ιδέα, έτσι, την κατεύθυνση. Και σιγά-σιγά άρχισε και γινόταν χαμόλ, δηλαδή μου έλεγε έχω 3 ραντεβού εδώ, έχω 3 ραντεβού εδώ, ο άλλος που έκανε το course θέλει να κάνουμε συνεργασία κτλ. Και φτάσαμε κάποια στιγμή τους 15 πελάτες. Και θα σας πω, το άλλο πολύ βασικό που ήθελα να ρωτήσω εδώ τον Γιάννη, τώρα ξέρετε, τα λέμε μαζί γιατί και οι δύο τα ζήσαμε. Το άλλο πολύ βασικό είναι, Γιάννη, μου ήθελα να σε ρωτήσω πώς αντιμετωπίσαμε την μεγάλη αύξηση της ζήτησης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, εκεί που γίνεται το χαμός, που πας από τους 5 στους 15, πώς το αντιμετώπισες? Βεβαίως. Λοιπόν, απλά χρησιμοποίησα μια διαδικασία που χρησιμοποιούμε και στα εστιατόρια. Στη συμβουλευτική, δηλαδή, που κάνω κοστολόγιο για τα εστιατόρια, υπάρχει μία εφαρμογή που έχω φτιάξει εγώ ίδιος και παρακολουθώ πόσα άτομα χρειάζονται σε μία επιχείρηση. Αυτό είναι καθαρά θέμα κοστολόγησης και βλέπεις εκεί ότι δεν έχεις περισσότερα ή δεν έχεις λιγότερα. Έτσι, λοιπόν, αυτή την εφαρμογή την πέρασα και στη δική μου τη δουλειά, την πέρασα και στη δική μου την υπηρεσία και είδα ότι για κάθε πελάτη που έρχεται στην εταιρεία μου, θα μπορέσω να παρέχω αυτή την υπηρεσία σε συγκεκριμένους πελάτες. Όσο οι πελάτες μου αυξάνονται, με έναν πολύ αυτόματο και εύκολο, βλέπω πόσες ώρες, όχι άτομα σε πρώτη φάση, αλλά πόσες εργατόρες χρειάζομαι για να τους εξυπηρετήσω. Μπαίνουν κάποια στάνταρτ μέσα, σε πόση ώρα χρειάζομαι για τον κάθε πελάτη ανά ημέρα να ασχολούμαι, κοστολογώ, και βλέπω ότι στους 15 πελάτες, για παράδειγμα, χρειαζόμουν 4 εργατόρες, εκτός τις δικές μου, μέσα στη μέρα. Όταν φτάσαν οι πελάτες 15, χρειαζόμουν 8 εργατόρες.
Τώρα με τον Άρη έχουμε φτιάξει το εξής. Όσο θα ανεβαίνουν οι πελάτες, ακριβώς ξέρω πόσες εργατοώρες χρειάζομαι. Έχουμε πει ότι μέχρι τα Χριστούγεννα έχουμε βάλει ένα στόχο. Παραδείγματος χάρη, θα έχουμε 30 πελάτες. Εγώ ξέρω σε εργατοώρες πόσα θα θέλουμε. Να σας πω επίσης ότι οι εργατοώρες αυτές καλύπτονται στην παρούσα φάση από τα παιδιά μου, από την Ιωάννα και τον Κωνσταντίνο. Είπαμε λοιπόν με την Ιωάννα, ξεκίνησα και είπα ότι χρειάζεσαι 4 ώρες η Ιωάννα μου. Μπορείς να το εργαστείς? Ναι, μπορώ. Όταν σε μία εβδομάδα, παιδιά, μέσα στον Οκτώβριο μου έκανε τόσο εντύπωση αυτό. Ήρθαν 4 πελάτες σε μία εβδομάδα. Αμέσως μου λέει και ο γιος μου, ο Κώστας, μου λέει: μπαμπά, θέλεις να σε βοηθήσω κι εγώ? Είπαμε ότι και 3 ώρες ο Κώστας. Θέλω να σας πω το εξής, ότι δημιουργούμε βάσεις, δημιουργούμε δομή σε μια τέτοια επιχείρηση που και στις επιχειρήσεις μαζικής εστίασης, αλλά και στη δικιά μου την επιχείρηση, που όσο αυξάνονται οι πελάτες, εγώ θα ξέρω ανά πάσα στιγμή ποιες είναι οι εργατοώρες που χρειάζομαι. Μπορώ να πω στο παιδί μου, ναι, μπαμπά, μπορώ να δουλέψω άλλες 6 ώρες. Μπορώ να πω σε έναν ξένο εργαζόμενο, σε έναν άνθρωπο εκτός της οικογένειας, ναι, μπορώ να βρω 6 ώρες. Αλλά όλα αυτά είναι γνώμονας η κοστολόγηση. Με αυτό λοιπόν το πρόγραμμα ξέρω πόσο χρεώνω, ξέρω πόσους πελάτες έχω, ξέρω πόσες εργατοώρες χρειάζομαι. Να πούμε ότι όσο καιρό δουλεύαμε μαζί με τον Γιάννη, ο Γιάννης έμπαινε σε όλα τα webinar. Όπως μπήκατε εσείς τώρα, έμπαινε σε όλα τα webinar που κάναμε μαζί. Ακριβώς. Και σε ένα webinar κάτι συζητούσαμε σχετικά με το πώς σταματάς να γίνεσαι freelancer και γίνεσαι σιγά-σιγά επιχειρηματίας. Τι σημαίνει σταματάω να γίνομαι freelancer και γίνομαι σιγά-σιγά επιχειρηματίας? Μετά τους 5 πρώτους 6 πελάτες, ο Γιάννης και 4 χέρια να είχε δεν θα τα έβγαζε πέρα, γιατί οι ώρες ήταν πολλές. Okay. Οπότε εκεί κάθεσαι και λες: δεν μπορώ άλλο μετά τους 5 πελάτες να κάτσω να πεθάνω για να πάρω τον 7ο, πρέπει να μοιράσω τη δουλειά. Οπότε τι γίνεται? Καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Και αυτό που έκατσε και έκανε ο Γιάννης είναι ότι μοίρασε τη δουλειά πρώτα στη μία του την κόρη και μετά στον άλλο του το γιο. Έφτιαξε πολύ ωραία, ξέρετε, ένα πρόγραμμα στο οποίο ανάλογα με τις ώρες που χρειάζεται κάθε πελάτης πρέπει να βρίσκει και αριθμό ανθρώπων. Και είπαμε ότι δεν θα προχωρήσουμε με τους πελάτες, δεν θα μεγαλώσουμε μέχρι να στήσει σωστά το capacity, δηλαδή τη χωρητικότητα του πόσες ώρες χρειάζονται και πού πρέπει να πάμε. Γιατί άμα εκείνη τη στιγμή του έλεγα εγώ: πάμε Γιάννη, πάμε, σήκωσε πάνω στους 15 πελάτες, έχει καεί. Οπότε φτιάξαμε το capacity plan, το φτιάξε ο Γιάννης με την εμπειρία του από τα εστιατόρια και από το McDonald's και από που δούλευε. Και ήμασταν πλέον σίγουροι, δηλαδή είχαμε αυτή την τεράστια ροή από πελάτες που έρχονταν, ξέρετε, TikTok, lead magnet, email, πώς το λένε, πελάτης, ραντεβού. Φτιάξαμε και το capacity, τελείωσε μετά. Δεν είχε κάτι άλλο. Από εκεί και πέρα η μηχανή πάει σφαίρα. Τι έχουμε να τα πούμε και μετά, αλλά κάτσε να την πάρω, δεν έχουμε. Λέει: το course και το application απευθύνονται αποκλειστικά σε χορέκα ή μπορεί να αξιολογηθεί και γενικότερα από άλλους επαγγελματίες? Προς το παρόν είναι σε χορέκα, Γιάννη μου, δεν είναι? Ναι, είναι σε χορέκα. Θέλω να πω το εξής. Η διαδικασία με την οποία διαχειριζόμαστε ένα εστιατόριο, είτε λέγεται application, είτε λέγεται προσωπικό, είτε λέγεται εργαζόμενος, είτε λέγεται κόστος προμηθευτών ή οτιδήποτε, είναι ίδια. Εγώ ακόμα είμαι στην εστίαση και για πολύ καιρό ακόμα. Αυτός είναι ο στόχος μου, αυτό αγαπάω. Αλλά κάθε επιχείρηση μπορεί να έχει συστήματα τα οποία να γνωρίζει ακριβώς από μέσα πώς μπορεί να τα διαχειριστεί όλα αυτά. Εργατοώρες, εργαζομένους, χρεώσεις, τιμολόγηση, όλα αυτά. Είναι η ίδια διαδικασία. Δεδομένα παίρνω εγώ και αναλύω. Αυτό είναι. Ωραία. Ήθελα να σε ρωτήσω, τώρα να πούμε και λίγα πράγματα για τη δουλειά που κάνουμε από εδώ και πέρα, γιατί δεν έχουμε σταματήσει να δουλεύουμε με τον Γιάννη. Να ξέρετε, κάνουμε ένα check-in κάθε εβδομάδα. Καθόμαστε μισή ώρα και τα λέμε. Και Γιάννη, θέλω να μου πεις πώς σε βοηθάει αυτό, το ότι καθόμαστε και λέμε, βλέπουμε τα νούμεράκια μας, πώς πάμε κτλ. Βέβαια. Καταρχήν θέλω να πω το εξής. Μπορεί να βρει, εγώ ήμουν πάρα πολύ τυχερός με τον Άρη, γιατί υπάρχει χημεία. Είναι ο χαρακτήρας μου, αυτό δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει. Όταν βρεις έναν άνθρωπο τον οποίο μπορεί να τον εμπνευστεί, να σε εμπνεύσει και να του πεις ακριβώς τι θέλεις να κάνεις, είναι πολύ, πώς το λένε, είμαι πολύ τυχερός. Δηλαδή από ένα post που βρήκα τον Άρη, είμαι πολύ τυχερός που τον συνάντησα. Δεν ζήτησα άλλο coaching από άλλο άνθρωπο. Ακριβώς χτύπησα το στόχο μου στο 100.
Θέλω να πω λοιπόν ότι οι συναντήσεις που κάνω με τον Άρη με εμπνέουν, μου βάζει δύσκολα, όχι εύκολα, δύσκολα, με βάζει δύσκολα μονοπάτια, μου βάζει δύσκολες εργασίες και προσπαθώ συνέχεια να τις διεκπαιρεώσω. Οπότε μία φορά τη βδομάδα που μιλάμε μισή ωρίτσα, κάνει αυτό ο Άρης, το coaching, αυτό. Δηλαδή σου δίνει δουλίτσα για την ερχόμενη εβδομάδα και έρχεται όταν θα συναντηθούμε πάλι να τσεκάρει τι έχουμε κάνει. Να δούμε τι λάθη έχουμε κάνει και πού θα ρίξουμε το περισσότερο βάρος. Αυτά, εγώ σε προσωπικό επίπεδο μιλάω, μπορεί κάποιος να τα κάνει και μόνος του. Αλλά εγώ χρειάζομαι ένα τέτοιον άνθρωπο. Να με κατευθύνει για πράγματα τα οποία δεν γνωρίζω. Τώρα, βέβαια, ο Γιάννης τα ξέρει όλα, είναι η αλήθεια. Δεν έχει μείνει κάτι που να μην ξέρει. Αλλά εντάξει, λέμε καμιά φορά, ξέρετε, μετράμε, καθόμαστε και μετράμε. Λέμε πόσα leads φέραμε αυτή την εβδομάδα ή την προηγούμενη εβδομάδα δεν φέραμε leads. Τι κάναμε, τι άλλαξε και δεν φέραμε leads. Ποια διαφήμιση κλείσαμε, ποια διαφήμιση να ξανανοίξουμε. Έτσι. Αυτό το κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα. Λέμε, μου είπε την προηγούμενη εβδομάδα ο Γιάννης δεν έκανα TikTok live. Όπα καμπανάκι, εγώ χτύπαγα καμπανάκι και λέω: Γιάννη, τι γίνεται, γιατί δεν έκανε TikTok live, αφού το TikTok live, αν κάνουμε και TikTok live, κάνει ο Γιάννης το TikTok live. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της προβολής του Γιάννη, έτσι, γιατί όλοι οι εστιατόρες είναι μέσα στο TikTok. Οπότε κάθε εβδομάδα κάνουμε ένα check-in και λέμε τι πήγε καλά, τι δεν πήγε καλά, τι ιδέες έχουμε για την επόμενη εβδομάδα και συνεχίζουμε. Τώρα, όσον αφορά το μέλλον της επιχείρησης του Γιάννη, να σας πω ότι έχουμε βάλει ένα στόχο να πιάσουμε τα 500.000 την επόμενη χρονιά. Αλλά θέλω να το πει και Γιάννη. Εγώ είμαι πολύ happy και πολύ energized για αυτό το στόχο. Αλλά Γιάννη μου, να σας πω λίγο. Εγώ πριν συναντήσω τον Άρη έλεγα, εντάξει μωρέ, 5 πελάτες έχουμε, άντε να τους κάνουμε 10 μόνος μου. Ξέρετε, θέλω και λίγο την ελευθερία μου. Θέλω να πηγαίνω το γυμναστήριό μου το πρωί, θέλω να πηγαίνω στη θάλασσα να κάνω το μπάνιο μου και τέτοια εποχή. Θέλω λίγο την ελευθερία μου. Έλαντε που βρήκα τον Άρη και με έβαλε τώρα σε πειρασμό. Τι εννοώ πειρασμό? Μου λέει πάμε άνετα, μου λέει πάμε 500.000 ευρώ την επόμενη χρονιά. Συγκεκριμένα σε ένα post στο LinkedIn λέει για το 500 είμαι σίγουρος, αλλά δεν ξέρω λέει αν θα είναι το 2026. Ακούστε να δείτε τι, επανέρχομαι λίγο στην προηγούμενη παρένθεση που έκανα με το τι σε εμπνέει ο coach. Πόσο σημαντικό είναι να σε εμπνέει. Όταν είδα το post αυτό και φυσικά μου το είχε πει και ο Άρης ότι για εκεί σε βλέπω, αυτό που έκανα πραγματικά μόλις κλείσαμε τη σύνδεση και την επικοινωνία μας ήταν να κάτσω και να φτιάξω το πρόγραμμα αυτό που σας είπα πριν με τις εργατοώρες και με τις πωλήσεις και με τις τιμολογήσεις για 500.000 ευρώ. Είναι πολύ σημαντικό και μιλάω φυσικά άλλο πράγμα μπορεί να ταιριάζει σε κάποιον άλλον κύριο ή κυρία που είναι εδώ στο webinar, αλλά αυτό μου τέριαξε εμένα. Θέλω να με πουσάρει κάποιος και είναι σαν να θέλω να του το αποδείξω ότι μπορώ να το κάνω. Άλλος μπορεί να πει κάτι άλλο, ότι κάτι άλλο τον εμπνέει. Εγώ βρήκα τον Άρη και προχωρώ μαζί του. Τα 500.000 δεν ξέρω αν θα έρθουν το 26, αλλά αυτό το καθημερινό, η έμπνευση, η δημιουργία είναι αυτό τελικά που μας κρατάει πάντοτε σε γρήγορση και η δημιουργία πάντοτε είναι πολύ μεγάλη χαρά για μένα. Και θα τα πιάσουμε τα 500. Είχαμε υπολογίσει ότι για να τα πιάσουμε τα 500 θέλουμε γύρω στους 80 με 90 πελάτες. Ακριβώς. Και κάθισε ο Γιάννης και υπολόγισε πόσους ανθρώπους χρειάζεται. Και είπαμε και πώς θα φτιάξουμε και τα layer του management. Και εντάξει, θα πηγαίνει και για το μπάνιο του, θα έχει και την άνεσή του. Δεν θα το κάνει ο Γιάννης, δεν θα το βγάλει ο Γιάννης στα 500.000. Θα στήσουμε από κάτω 2-3 ομάδες και θα τα χειρίζονται όλα. Δηλαδή, δεν είμαστε εδώ για να καούμε. Έτσι. Δεν μπορεί ο Γιάννης προφανώς να χειριστεί 80-90 πελάτες μόνος του. Βέβαια, μπορεί με το TikTok profile του να τους κλείσει. Και με τα ραντεβού του όλα. Να τους κλείσει μπορεί σίγουρα να τους εξυπηρετήσει. Όλους δεν γίνεται. Ωραία. Γιάννη, μου ήθελα να πεις και τι θα συμβούλευες όλα τα παιδιά που είναι εδώ μαζί μας, που είναι 22 έχουμε ακόμα πριν τελειώσουμε. 2 εμείς, άρα 20, μια χαρά, πάρα πολύ καλά. Και τι θα τους συμβούλευες, γενικά ένα νέο freelancer που ξεκινάει τώρα? Βεβαίως. Δεν υπάρχει μυστική συνταγή. Έχω δυσάρεστα νέα. Δεν υπάρχει μυστική συνταγή. Είναι το τι ταιριάζει στον καθένα από εσάς. Είναι αρκετά πραγματάκια.
Αυτό που εγώ προσπαθώ να κάνω, γιατί και εγώ μετά την επιχείρηση υπήρξα υπάλληλος, είναι να σταματήσω το φόβο. Ακόμα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο φόβος είναι ένα συναίσθημα πολύ δημιουργικό, αλλά από την άλλη είναι και πολύ καταστροφικό εάν υπερβεί τα όρια. Σου βάζει φρένα. Σου βάζει, σε σταματάει. Φαντάζομαι οι περισσότεροι από εσάς έχετε μια δουλίτσα ή είστε στα πρώτα σας βήματα. Μην σταματήσετε καθόλου. Μην βάλετε τον φόβο πάνω από τα όνειρά σας. Κρατήστε τον χαμηλά. Εγώ δουλεύω καθημερινά με αυτό. Είναι το πρώτο μου μέλημα, το πρωί που θα ξυπνήσω πρέπει να ευθυγραμμιστώ και η ευθυγράμμιση αυτή να έχει στόχο την μείωση του φόβου. Ακόμα και στο webinar αυτό που είμαι τώρα, 10 λεπτά πριν μπω, αμέσως ο φόβος να με κατακλείσει και να μου δημιουργήσει άγχος και να μου δημιουργήσει συνέχεια συναισθήματα τα οποία δεν έχουν κανένα νόημα. Θέλω να πω λοιπόν ότι οποιοσδήποτε έχει μια υπηρεσία που πιστεύει ότι μπορεί να βοηθήσει έναν συνάνθρωπό μας, μια επιχείρηση, να είστε σίγουροι ότι θα το κάνετε. Απλά παλέψτε κάθε μέρα με τον φόβο σας. Καθημερινός αγώνας. Δεν σταματάει ποτέ αυτό. Όταν ξεκίνησα εγώ, έλεγα, μα καλά είναι δυνατόν, θα εμπιστευτούν εμένα. Μα καλά είναι δυνατόν, τι υπηρεσία είναι αυτή. Πώς θα πάω να αντιμετωπίσω τους πελάτες. Πώς θα κάνω τις συναντήσεις. Πώς θα πληρωθώ. Πώς θα ζητήσω αυτά τα χρήματα που ζητάω. Όλα αυτά πρέπει να είναι ένας αγώνας καθημερινός. Βάλτε λοιπόν αυτό που μπορώ να πω εγώ. Δεν είναι για όλους όμως το ίδιο αυτό. Ο κάθε άνθρωπος είναι ξεχωριστός. Εγώ βάζω τον φόβο κάθε πρωί που θα ξυπνήσω λίγο στην άκρη και προχωράω χωρίς να μετράω. Χωρίς ότι και να χάσω δεν υπάρχει τίποτα, προχωράμε. Αυτό έχω κάνει εγώ. Γιάννη, φοβερό μήνυμα. Φοβερό μήνυμα. Θα κλείσουμε την κουβέντα μας μέχρι να πάμε στις ερωτήσεις με αυτό το μήνυμα. Είναι πρώτη φορά που το ακούω αυτό σε webinar για το φόβο και ναι, έχεις δίκιο, πολλές φορές παραλύουμε, αλλά τελικά, εντάξει, όλα τα αντιμετωπίζουμε. Δηλαδή, εντάξει, και εσύ που τώρα μπορεί να φοβήθηκες να πεις εδώ, αλλά εντάξει, όλοι οι φίλοι είμαστε, ξέρω εγώ, οι περισσότεροι κτλ. Όλα αντιμετωπίζονται, όλα γίνονται. Ακριβώς. Σε ευχαριστούμε πολύ για αυτό το μήνυμα και σε ευχαριστούμε που ήσασταν στο webinar της εβδομάδας αυτής. Θα σταματήσω το recording και θα περάσουμε στις ερωτήσεις των παιδιών. Ευχαριστούμε και πάλι, Γιάννη. Καταπληκτικά αυτά που μας είπες. Κλείνω το webinar, κλείνω το recording και πάμε στις ερωτήσεις των παιδιών.